Γεια σας. Μετά από μια διαδρομή 20 παρουσιάσεων μαζί με τους συνεργάτες μου, που τους ευχαριστώ θερμά για όλα αυτά και το ότι τράβηξα μαζί μου αυτές τις μέρες και τις ώρες, ήρθε η ώρα να κλείσουμε με μια ευχή, έναν επίλογο. Αυτός ο τόπος παλικάρια, και αναφέρομαι σε εσάς νεαρούς, είναι ευλογημένος. Εδώ παιδεύτηκαν πάρα πολλοί άνθρωποι, ξεκινώντας από τους προγόνους μου που έχουν έρθει εδώ το 32 μέχρι τους σημερινούς και συνεχίζεται. Ήρθε η ώρα αυτό να παραδοθεί σε εσάς. Εμείς μέσα από όλα αυτά σας παρουσιάσαμε ένα σχέδιο ανάπτυξη για αυτόν τον τόπο. Εσείς τώρα πρέπει να προτείνετε τι θέλετε, να με βάλετε τις δικές σας πινελιές σε όλα αυτά. Σε αυτά που είπαμε μπορείτε να τα κατακρίνετε, να τα κρίνετε καλόπιστα, κακόπιστα, δεν με απασχολεί αυτό το θέμα, αρκεί να ακούμε γνώμες, γιατί εσείς θα παραλάβετε αυτόν τον τόπο. Εμείς 20, 30, 40, 45, 50, ξέρω εγώ, καθένας κάποια στιγμή θα φύγουμε, θα συνεχιστεί αυτό σε εσάς και θα συνεχιστεί και στα επόμενα. Όλα αυτά προϋποθέτουν συνεργασία. Κεραμπόταμε, Ζάεντνο το λένε στα ντόπια, Αργατία το λένε στα ποντιακά, ο παππούς μου τον λέγανε Καλχόζ, ήρθε εδώ το 30 και δίπλα είναι το σπίτι του που έμενε όταν ήρθε. Το παρατσούκλι αυτό το απέκτησε γιατί όταν ήρθε εδώ πέρα ήθελε να παρακινήσει τους κατοίκους να κάνουν καλχόζια. Καλχόζια είναι μεγάλες εκτάσεις συνεταιριστικές στη Ρωσία. Αλλά για να το τελειώνουμε αυτό, γιατί μην το αναλύσουμε πολύ, η ουσία είναι να πείτε εσείς τι θέλετε, να κρίνετε, να κατακρίνετε και καλοπροαίρετα μονιασμένοι να τα κάνουμε όλα. Όλα μπορούμε να τα κάνουμε, ο τόπος μας είναι χρυσός, ο τόπος μας είναι ιδανικός, έχει ιδανικό κλίμα, έχουμε λίγο κρύο παραπάνω, αλλά με κάποιους τρόπους αυτό παλεύεται και σύντομα πιστεύω θα έχουμε κάποια νέα και για αυτό το θέμα.